Το είδα και λέω, αυτό, ναι, αυτό είναι για το Σπύρο μας, λέω, βέβαια, που του αρέσουν έτσι. Το κορμί του Σπύρου έτσι ακριβώς έχει χτιστεί. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, πού μας πας τώρα? Στο κεντρικότερο πεζόδρομο της Κιάθου. Βρισκόμαστε στο πιο εμπορικό της δρόμο. Αυτή είναι η οδός Παπαδιαμάντη. Βεβαίως, η οποία καταλήγει στο σπίτι του κορυφαίου συγγραφέα. Συνδέεται με τη Κιάθου. Το οποίο σωστά, έχουμε επισκεφθεί. Και καλό είναι και ένα μάθημα ιστορίας εν μέσω παγωτού, Μαμαμία και παραλίας. Και σήμερα και έχει μια ντροπή, έτσι, και πάει μπροστά. Και πολύ κόσμο. Ναι, σήμερα προχωράει μπροστά και πάει όπιστα είναι η κάμερα σήμερα. Ας διευκολύνω λιγάκι τώρα τον Βαγγέλη Κουμπουλή. Λοιπόν, θέλω να σας πω ότι από το πρωί υπάρχει πολύ μεγάλη κινητικότητα εδώ στους κεντρικούς δρόμους της Κιάθου. Από όλον αυτόν τον κόσμο που έφτασε χθες και φτάνει κατά διαστήματα. Χαίρετε, τι κάνετε, παρακαλώ. Σε γνωρίζουνε και στο Παρίσι, Μαρμέλα. Σε έχουμε κάνει φίρμα. Αυτή, συγγνώμη, έχει διαδήλωση μπροστά. Όλοι αυτοί τι είναι στο λιμάνι? Το καράβι. Άρχισε το καράβι. Μόλις ήρθε το καράβι. Γι' αυτό. Από το Βόλο. Θα αφήσει εδώ όσο κόσμο είναι να αφήσει. Είναι η ίδια ώρα που βγήκαμε και χθες, γι' αυτό. Αλλά θέλω να σας πω ότι από το πρωί είχε πάρα πολύ κόσμο, διότι εξύπνησαν νωρίς οι άνθρωποι, παρόλο που είχαν διακοπές. Έχει χαρτογραφήσει την περιοχή πριν. Ναι, έχει αποσταθμίσει GPS. Τίποτα, συνέχισε εσύ με τα σχόλια Muppet Show. Λοιπόν, κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους θα συνεχίσουν προς τις άλλες ποράδες, κάποιοι άλλοι, πιο άτυχοι, ίσως να γυρίσουν πίσω, αν και δεν νομίζω, γιατί τώρα είναι το τριήμερο του Αγίου Πνεύματος, οπότε χαρά στο Ευαγγέλιο. Λοιπόν, σας έλεγα ότι από νωρίς το πρωί έβλεπα κόσμο που κινούνταν κατά μήκος της παραλιακής οδού, εκεί στα καραβάκια που κάνουν τις εκδρομές. Εσύ που θα μας πας μετά που θα μας πας. Νομίζω ότι δεν γίνεται να μην πάμε στον Τσουγκριά, στην πιο όμορφη παραλία της Κιάθου. Τώρα σε λίγο θα μπω προς τα εκεί, θα πάμε να βρω το σκαφάκι. Το σκαφάκι μου. Το γνωστό. Ελάτε να. Ναι, να βοηθήσουμε και τον Βαγγέλη, ο οποίος. Ναι, βλέπω πολλά τριαξονικά και ανησυχώ για τον Βαγγέλη. Κάνει οπισθοδρόμηση και αυτός έχει μάθει. Έτσι. Λοιπόν, πλησιάζουμε τώρα στο φουσκωτό μας. Λέμε να πάμε προς τον Τσουγκριά, γιατί όλοι εδώ είναι κοινή ομολογία ότι δεν υπάρχει παραλία σαν αυτή του Τσουγκριά. Οπότε λέμε να πάμε προς τα εκεί και μετά να σας πάμε και στην Καναπίτσα ή στον Νόστο για να δούμε και water sports, αν θέλετε. Οπωσδήποτε και άλλες ξένες λέξεις. Με αυτά ξεκινάμε. Πάμε. Επιβιβαστείτε, καλύπτουμε την επιβίβαση και προχωράτε. Ανεβάστε κόμβους για να προλάβουμε να δούμε περισσότερες παραλίες. Η καλύτερη παραλία είναι ο Τσουγκριάς. Έτοιμοι είμαστε. Υπάρχουν για μένα Σκιάθο από τις 60-70 παραλίες. Υπάρχουν τουλάχιστον 10 παραλίες που είναι μια καλύτερη από την άλλη. Δεν μπορείς να ξεχωρίσω. Ευχαριστώ με τρομερό φυσικό περιβάλλον, με πολύ ωραία άμμο, πολύ ωραίο βυθό, πολύ ωραίο περιβάλλοντα χώρο. Είναι ένα νησί Σκιάθος που δεν είναι τεράστιο, αλλά έχει πολύ περισσότερες παραλίες από αυτές που περιμένεις. Ένας που πηγαίνει λέει θα έχει καμιά δεκαριά παραλίες. 70 έχει. Από τις 70, οι 50 είναι θεϊκές. Ναι. Από τις 50, τις 10 πραγματικά δεν πρέπει να τις χάσεις. Αυτό λέω. Γεια σου, Μπάρμπι! Φιλιά, τα λέμε σε λίγο. Βάλε τα μπρατσάκια σου. Τα λέμε. Άλλο υπέροχο το τραγούδι. Λοιπόν, και φεύγουμε τώρα από την παραλία τη μία που είναι προσβάσιμη κυρίως με σκάφη, όχι κυρίως μόνο με σκάφη, και πάμε σε αυτή που θα δείτε και το beach bar, που εκεί μπορεί να πάει ο κόσμος και με τα καραβάκια, με ένα μικρό αντίτιμο. Γεια σας, γεια κυρίες, σας, γεια σας. Γεια. Πάρα πολλά τα σκάφη που έχουν νοικιάσει, εδώ ξέρετε, είναι πολύ διαδεδομένο το πριβέ. Δηλαδή νοικιάζουν σκάφη, σκάφος, γιατί άμα πάμε εμείς σε άσυλο θα γίνει το συγκρόμενο. Ναι, νοικιάζουν και έχουν και σκίπερ. Δηλαδή, όπως είναι ο Νίκος και ο Σοκράτης στο δικό μας το σκαφάκι. Λοιπόν, και τι γίνεται, κάνουν τη βουτιά τους στην παραλία που θέλουν και μετά γυρίζουμε. Λοιπόν, αυτός είναι ο Άγιος Φλόρος. Είναι μία εκκλησία πολύ ξεχωριστή. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο στη ζωή μου.
και το σχήμα της. Έρχονται πάρα πολλά ζευγάρια εδώ και κάνουν το γάμο τους και τους μεταφέρουν εδώ, μου έλεγαν τα παιδιά, με το σκαφάκι. Κάνουν εδώ οι νύφες. Και όταν πήγανε παιδιά από μακριά, ναι, την έβλεπα για σπίτι. Πολύ και έλεγα ποιος τρελός έκανε αυτό το σπίτι. Και είναι εκκλησία, τώρα είναι το σταυρό. Να. Εγώ πάει εκεί, αλλά δεν είναι πάρα πολύ περίεργη. Είναι... Ναι. Ναι, ναι, είναι ο Άγιος Φλόρος. Λοιπόν, έρχονται εδώ, παντρεύονται, κάνουν και τα πάρτι τους, τα γαμήλια. Συνέχισε. Λοιπόν, κάνουν λοιπόν τα πάρτι τους, τα γαμήλια εδώ, τις βουτιές τους και τα next day, γιατί κάνουν και τις φωτογραφίες τους που είναι ξεχωριστές και ιδιαίτερες και τελείως διαφορετικές. Και αυτή είναι η πιο πολυσύχναστη παραλία του Τσουγκριά. Τη βλέπετε τώρα μπροστά μας, στα πλάνα του Βαγγέλη, του Κουμπουρλή. Να το θέλω να σας πω ότι όση ώρα... Το... στο παρελθόν πώς και δεν το έκαναν οικόπεδο φιλέτα και να έχει και βίλες απάνω. Στο παρελθόν, ναι, γιατί τώρα δεν γίνεται. Κάπου έλεγαν... τη δεκαετία 70 γινόταν. Ό,τι έλεγες εδώ, από εδώ μέχρι εδώ δικό μου. Λοιπόν, δείτε, Βαγγέλη, σε παρακαλώ, γύρισε λίγο την κάμερα να δούνε το καμπαναριό της εκκλησίας. Δεν υπάρχει πραγματικά αυτό το σχήμα του Αγίου Φλόρου. Είδατε πώς είναι η καμπάνα. Πάρα πολύ ιδιαίτερο, πάρα πολύ όμορφο. Λοιπόν, εδώ έχει ήδη πάρα πολύ κόσμο που έχουν έρθει είτε με τα καραβάκια της γραμμής, είτε με σκαφάκια που έχουν νοικιάσει. Έχετε ένα λεπτό να αποβιβαστείτε. Μην το εκλάβεις ως απειλή. Έτσι, είναι. Γιατί θέλω να δώσω οργανωμένη... και 5 λεπτά στο άλλο το κορίτσι. Βέβαια, έτσι είναι. Είναι οργανωμένη η παραλία εδώ και τα νερά. Δείτε λιγάκι το χρώμα των νερών αυτών. Ξέρω, έχω βουτήξει. Δείτε λιγάκι. Είναι τυρκουάζ. Δηλαδή, υπήρχε ούτε όση ώρα καθόμασταν. Όση ώρα περιμέναμε λοιπόν να συνδεθούμε μαζί σας, πέρασαν σίγουρα 7 αεροσκάφη. Έρχεται συνέχεια ο κόσμος και αυτό είναι αποτέλεσμα. Α, έχει και από αυτές τις ξαπλώσεις ακριβές. Πόσο να κάνουν τώρα αυτές. Κρεβάτια, που είναι τεντόπανο. Είναι, πόσο λένε, είναι σαν αντίσκηνο. Α, έχει ξαπλώσει είναι κάτι. Σαν καρσονιέρα. Είναι πιο αναπαυτικές. Έτσι, εδώ, ναι. Εδώ χρεώνεται η κατανάλωση και ένα μικρό αντίτιμο έτσι, για τον ίσκιο. Για την ομπρελίτσα και για το. Από φαΐ έχει τίποτα ή. Παιδιά, τι, η καντίνα είναι και τεράστια. Και από φαΐ έχει. Α, ωραία. Και γεια σας, γεια σας, να μας χαιρετάνε τα παιδιά από το Τζεύσκι, γεια σας. Σε γνώρισαν, ρε Μαριλένα. Η διάθεση όλων είναι πάρα πολύ καλή. Σας έλεγα ότι ο Θοδωρής ο Τζούμας, ο Δήμαρχος, έχει κάνει... Το σκυλάκι, ένα σκυλάκι οδηγεί το Τζεύσκι. Ναι, το βλέπω κι εγώ. Ξέρετε, είναι αυτά τα ατρόμητα σκυλάκια. Νομίζω ότι γενικά όλα τα σκυλάκια αγαπούν το νερό. Λίγα είναι εκείνα που ίσως έχουν κάποια τραυματική εμπειρία. Εσένα, Πέτρο μου, δεν το αγαπάει το νεράκι. Καθόλου, κούκλα που έχετε. Είναι διασταύρωση η κύρα, το σκυλάκι της οικογένειας του Πέτρου. Είναι διασταύρωση με θηλυκά, με γάτα. Κάποιο πρόγονο πρέπει να έχει κάνει τη ματσαραγιά που λοιπόν, Μαριλένα, φιλιά πολλά. Πηγαίνουμε στη δαρά του, μας πίνασες με όλο αυτό το κούνημα. Άλλοι ζαλίζονται, άλλοι πεινάνε.